Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ για ακόμα ένα βιντεάκι. Έχω φέρει δύο μικρά πραγματάκια από το Banggood που αφορούν το σπίτι, το δωμάτιο, το σαλόνι, το hall, οποιοδήποτε χώρο θέλετε εσείς. Οικονομικά. Θα κάνουμε ένα πολύ γρήγορο βιντεάκι με αυτά τα δύο πραγματάκια που είναι μέσα. Ας προχωρήσω να ανοίξω να τα δούμε. Λοιπόν, αυτά εδώ τα δύο. Αυτό φυσικά δεν μπορείτε να καταλάβετε τι είναι, θα το δούμε όμως στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με αυτό. Είναι ένα φωτάκι της Passeos, η οποία είναι υποεταιρεία της Xiaomi. Είναι φωτάκι ανοιχτός. Βγαίνει σε δύο τύπους χρώματος, με 4.000 K και 6.500 K. Το φυσικό λευκό και το warm light. Κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά που έχω δει είναι ότι όταν το φορτίσουμε η διάρκεια του είναι 150 μέρες περίπου, δηλαδή 5 μήνες. Ένα όμορφο κουτάκι. Εδώ βλέπουμε κάποια χαρακτηριστικά που μας λέει τη μεγάλη διάρκεια που σας είπα, ότι μπορεί να εφαρμοστεί σε διάφορα σενάρια, ότι έχει μαγνητικό installation για το design που είναι αυτό το σχήμα, ότι φορτίζει με USB, εδώ βλέπετε τη βάση η οποία έχει αυτοκόλλητο, αν το βγάλουμε εφαρμόζει τον τοίχο και είναι μαγνητική, δηλαδή όπως είναι στον τοίχο κολλημένο μπορούμε να το πάρουμε από τη βάση και να το χρησιμοποιήσουμε στο χέρι μας σαν φακό. Οκ. Τι είναι αυτοκόλλητα. Κάτι στήξει αυτοκόλλητα. Το manual. Και φυσικά το καλώδιο USB για τη φόρτιση. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Είναι αυτό εδώ. Βλέπω υλικό EBS. Το USB μπαίνει εδώ κάτω. Και η ένδειξη που φορτίζει είναι αυτό το πορτοκαλί φως. Το manual του είναι πολύ εύκολο. Μας λέει το μπρος τμήμα, το πίσω τμήμα, το on-off photo. Μόλις το φωτάκι μας φορτίσει εντελώς, αυτό το πορτοκαλί θα γίνει πράσινο. Και το πράσινο λαμπάκι όταν φορτίσει. Βγάζοντας το από τη βάση, πίσω έχει ένα διακοπτάκι, είναι το on-off photo. Ευνόητο ότι το on είναι συνέχεια ανοιχτό. Και το auto είναι η λειτουργία η οποία
ανιχνεύει την κίνηση τη δικιά μας. Πάμε στην τουαλέτα, ρε αδερφέ, το βράδυ, και με το που θα ανιχνεύσει την κίνησή μας θα ανάψει κατευθείαν. Επίσης, να πω ότι αν το πάμε από το on στο auto, ανάβει για κάποια δευτερόλεπτα, μετά σβήνει, είναι περίπου 15-20, και αφού πιάσει την κίνηση της ανίχνευσης, πάλι η διάρκεια του φωτισμού είναι για 20 δευτερόλεπτα περίπου. Θα σβήσω λοιπόν τα φώτα τώρα για να το δούμε και στην πράξη. Το βάζω στο auto. Βλέπετε με το που πέρασα το χέρι άναψε. Και όπως σας είπα στην αρχή, αν θέλουμε, πες ρε παιδί μου ότι το έχουμε στο κρεβάτι δίπλα, θέλουμε να σηκωθούμε το βράδυ, δεν θέλουμε να το έχουμε μέσα στον τοίχο, να ανιχνεύσει την κίνηση. Μόλις περάσουμε, το έχουμε λοιπόν δίπλα μας στο κομοδίνο, το πιάνουμε στο χέρι και περπατάμε μέσα στο σπίτι σαν φακός. Και το βλέπουμε και στο απόλυτο σκοτάδι που το κρατάω στα χέρια μου σαν φακό και περπατάω. ότι είναι πάρα πολύ φωτεινό. Ζυγίζει μόλις 82 γραμμάρια, πάρα πολύ ελαφρύ. Αυτό είναι το φωτάκι νυχτός λοιπόν. Εύχριστο, οικονομικό, είναι γύρω στα 13 ευρώ τιμή χωρίς κουπόνι. Με το κουπονάκι φαντάζομαι κάτω από 10 ευρώ μπορούμε να το βρούμε. Εύχριστο, εγώ το προτείνω, είναι μια ωραία λύση. Μπορούμε επίσης να βάλουμε 3, 4, 5 αν έχουμε σκάλες, να είναι μόνιμα στον τοίχο κολλημένα και ανεβαίνοντας τις σκάλες το βράδυ αυτά να ανάβουμε. Για να μην σκοτωθούμε τιμή. Θα πάμε λοιπόν στο δεύτερο πραγματάκι που έχω φέρει εδώ, είναι της Dingo. Ένα οικονομικό ρολόι ξυπνητήρι μετεωρολογικός σταθμός δωματίου, περίπου στα 8 με 9 ευρώ. Εδώ με το manual μας έχει αρκετά πράγματα, εντάξει, τα περισσότερα είναι ρυθμίσεις ώρας και σεταρίσματος κοινός στην αρχή. Πλαστικό. Βγάζουμε το προστατευτικό. Λοιπόν, και λειτουργεί με 2 μπαταρίες της στρόγγυλας. Αφού βγάλουμε την προστατευτική ταινία, μας λέει και το Simplin. Και πάμε να το σετάρουμε. Πίσω είναι τα κουμπιά Mode Set Up Down Reset. Ξεκινώντας βλέπουμε ότι αναβασβήνει το 12-24 ώρες. Και επιλέγουμε με το Up και Down το 24 ή 12 ώρα που θέλουμε. Πατώντας πίσω το Set, μας πηγαίνει τώρα στην ώρα, την οποία τη ρυθμίζουμε πάλι με το Up και Down. Πολύ εύκολο σετάρισμα. Και έχουμε βάλει την ώρα μας. Βλέπουμε ότι είναι διάφανο πίσω. Τώρα αν το σηκώσω εγώ έτσι σε μία γωνίτσα όπως κάθομαι, δεν φαίνεται πολύ καλά.
Όπως το έχω τώρα σε αυτή τη θέση, θα διαβάζω όλα τα γράμματα πάρα πολύ καλά. Πηγαίνουμε λοιπόν τώρα να κάνουμε τις υπόλοιπες ρυθμίσεις. Όπως σας είπα, θα είναι το mode set up down reset. Πατώντας λοιπόν, μας λέει το mode 2 φορές. Τώρα είναι alarm. Εδώ μας πηγαίνει στη μέρα. Πατάμε το set. Και με το πάνω κάτω και έχουμε ήδη ρυθμίσει την ώρα και τη μέρα. Τώρα εδώ πέρα μας δείχνει, να δω και πως φαίνεται. Εδώ αυτή τη στιγμή μας δείχνει σύννεφα με βροχούλα. Έχει μια 24ωρη, ας το πούμε, πρόγνωση του καιρού, που μπορεί να μας δείξει ηλιοφάνεια, βροχή ή συννεφιά. Μας δείχνει υγρασία και τους βαθμούς. Οι βαθμοί, όπως βλέπω τώρα, το 30 έχει μια απόκλιση. Προσωπικά εμπιστεύομαι αυτό το σταθμό αρκετά περισσότερο, γιατί έχει και τον δείκτη θερμοκρασίας, που σημαίνει δηλαδή τώρα, αν με το 26 με το 30 που μας δείχνει εδώ, είναι αρκετή η απόκλιση. Να δούμε και το ξυπνητήρι. Πατάμε το mode, ανάβει το alarm. Πατάμε το set για 2 δευτερόλεπτα και μας δίνει να ρυθμίσουμε την ώρα. Και έχουμε βάλει το ξυπνητήρι. Μας λέει ότι όταν είναι σε normal κατάσταση, αν πατήσουμε το up και down από πίσω, βάζουμε το ξυπνητήρι να χτυπήσει ή όχι. Εάν είναι ενεργοποιημένο, ανοίγει εδώ η καμπανούλα και περιμένουμε να φτάσει η ώρα για να χτυπήσει, να δούμε. Μόλις το ξυπνητήρι χτυπήσει, αν πατήσουμε το τελευταίο, το κουμπί, όχι το τελευταίο, το πρώτο τελευταίο που είναι το down, μπορούμε να μπούμε σε λειτουργία snooze, που μας δίνει τη δυνατότητα να χτυπάει ανά 4 λεπτά. Και μόλις μπει σε λειτουργία snooze, μπορούμε να το κάνουμε και pause, αλλά το snooze θα είναι ακόμα ενεργοποιημένο. Αν θέλουμε να το ενεργοποιήσουμε, χτυπάμε ένα οποιοδήποτε κουμπί. Το ξυπνητήρι μας τώρα χτυπάει. Πατώντας ένα οποιοδήποτε κουμπί, το ξυπνητήρι έκλεισε. Το κατσετάκι μας καταγράφει και μεγαλύτερη και υψηλότερη θερμοκρασία και υγρασία. Στην normal κατάσταση που είμαστε, αν πατήσουμε μια φορά, μας δείχνει το maximum. Αν πατήσουμε μια φορά το up, αν το πατήσουμε 2 φορές, μας δίνει το minimum. Μας λέει 28 βαθμούς θερμοκρασία, 53% υγρασία. Και αντίστοιχα maximum 30 βαθμούς και 56% υγρασία. Αν το πατήσουμε τώρα 3 φορές,
Μας δείχνει τη θερμοκρασία και την υγρασία που έχουμε αυτή τη στιγμή. Όπως σας είπα, μας λέει 30 βαθμούς και 54% υγρασία. Ο μετεωρολογικός σταθμός της Δικού που έχω μας δίνει 53% υγρασία. Είμαστε πολύ κοντά, αλλά μας δίνει και 26,5 βαθμούς θερμοκρασία. Έχουμε τεράστια διαφορά με τους 30. Ξαναλέω λοιπόν, θεωρώ πιο αξιόπιστο το μετεωρολογικό σταθμό της Δικού. Πάνω κάτω αυτό είναι το ρολογάκι μας. Πάρα πολύ εύχριστο, εύκολο. Επίσης το διάλεξα γιατί πέρα από οικονομικό δεν χρειάζεται να το φορτίζεις με USB συνέχεια, όπως κάτι άλλα ρολόγια, λάμπες κτλ. Που χρειάζεται να το φορτίζεις ανά 1-2 μέρες. Αυτό και τις μπαταρίες, όπως σας έδειξα πίσω, το βάζεις στη λειτουργία και ξενιάζεις για πάρα πολύ καιρό. Διαστάσεις του 13,2 εκατοστά, 3,2 εκατοστά και 7,5 εκατοστά. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, πούπουλο. Κλείνουμε λοιπόν. Είδαμε τη λάμπα ανοιχτός και φακό μαζί και είδαμε και το ρολόι ξυπνητήρι μετεωρολογικό σταθμό της Δικού. Αυτά λοιπόν από μένα, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!